Σκατάσικος μέσα. Από το πήρουμε μέσα. Yes. Fuck you man. Σκατά όλα εδώ, τα ράψ παροχημένα. Λυρικά νερά που κλώτησα πλέον χειμένα. Σου σκίζω τον ημένα, αντούλης αερολισμένα. Στο killer cherry funk, αυστροβουγγάριος τιμένα. Πες στο στίχη τελεία, τι ανάπτυ στη χάκια. Πας και γίνει κάποιος που ραπάρει σαν ράπα. Πάει μια φάπα, τύπου τσογλάστρα. Πήγε μες στον κόσμο σου και έγινε κρεμάστρα. Αυτός εδώ μιλάει ο χοντός. Άμα είναι το τηγάνι, ούτε είναι το τζιβάνι. Κακός, δεν πίστεψε στο truth.org. Πάρε με τηλέφωνο και ζήτησε το George. Χριστός επιστήμονας, ο ίδρυτης της επιστήμονας. Μιλάω για τα σύνορα Αλβανίας με Κίρκερα. League of Legends Deeperman. Αν ήμουν μια χώρα τότε θα ήμουν το Liechtenstein. Έγινε κρεμάστρα. Σταμάτα βρε.